Εδώ είναι η νεολαία της Ευξήνου, λέει, στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτό που βλέπεις. Εκεί είναι, μπορούν να συστηθούν τα παιδιά. Ξεκίνησαν από εκείνο ο πρόεδρος Χρήστο. Λέγομαι Χρήστος Ευθυμιάδης, είμαι ο πρόεδρος. Το θυμάμαι λίγο. Ναι. Λοιπόν, και τα υπόλοιπα μέλη. Ναι, ας πούμε, ο Στάθης, πέστε τον όνομα του φωνή. Μαυρίδης. Παυλίδης. Από πού είσαι εσύ? Και εσύ εδώ. Όχι, όταν ρωτάω από πού είσαι θα μου λέτε την πατρίδα. Γιατί από εδώ ξέρουμε. Καστρής. Ποιο μέρος? Ποιο χωριό, ξέρεις? Από τη Γέτσα είσαι. Μπράβο σου που το ξέρεις. Έχουμε ρίζες για τη Γέτσα και από την Κέλα, περισσότερα από την Κέλα. Στην Κέλια πήγα το 1989, εμπόλεμη κατάσταση με Κούρδους, και είδα τη Γέτσα. Δεν θα βάζω πόσα χρόνια πριν. Εσύ κοπέλα μου. Κλέρκη Σίδου λέγομαι. Ξέρω την οικογένειά σου και ξέρω και από πού κατάγεσαι. Μαραντίδη Σοφία, από το Κάστελο. Και εσένα σε θυμάμαι κάπου. Εσένα κάπου ξέρω. Εσύ. Νικολαίδης Τάσος. Λαζάρ. Ω, Ζαντήσου. Αδερφός του. Νικολαίδης Θανάσης. Γεια σας Θανάση. Και εσύ της Στήλος. Εσύ του στείλου το όνομα. Στη Γιώργο γιος είσαι. Ναι. Τις αιρέτες. Εσύ. Παναστατήδης Ανέστης. Κάστρης Εσύ είναι το Τσαπίκ του Κάστρη. Το Σιαπίκ. Τι μου θύμισες τώρα. Το Άνθεν ή το Κάθεν. Το Άνθεν. Η Νέα Βελισσάρη και εγώ από το Κάστρη. Όλοι το ίδιο μέρος. Εγώ Στάσης Λυρόπουλος, συγχωριανή με το Στέλιο. Φυσικά. Το Σιαπίκ, παιδιά, τώρα θα σας χαλάω τη διάθεση, τη δουλειά. Στο Σιαπίκ, παιδιά, πριν από πότε, το 90-91 πήγα. Ήταν Αύγουστος, θυμάμαι ήταν 6 Αυγούστου γιατί στην πόλη μου και εδώ έχουμε πανηγυρί και στο Σιαπίκ είχε χιόνι. Είναι οροπέδιο, όσο βλέπει το μάτι σου, όλη η περιοχή είναι έτσι. Όσο βλέπει το μάτι σου είναι μια τέλεια για την παιδιά, δεν βλέπεις τίποτα. Πας, σε τέλειο τα χιλιόμετρα, κάποια στιγμή συναντάς την ορίζοντα ένα μικρό